Η 11η Σεπτεμβρίου 2001 έχει καταγραφεί ως μια από τις πιο μαύρες σελίδες της παγκόσμιας ιστορίας. Την ημέρα εκείνη, και ενώ όλα κυλούσαν σχεδόν αδιάφορα, δύο Boeing 757 και δύο Boeing 767 των American και United Airlines έπεσαν στα κτίρια των δίδυμων πύργων του Πενταγώνου και σε μια έκταση κοντά στην Πενσιλβάνια. Ήταν μια πράξη η οποία είχε αντίκτυπο σε πολλούς τομείς και σήμερα θα ασχοληθούμε με την περιβόητη κατάρρευση των δίδυμων πύργων. Οι δίδυμοι πύργοι, ή αλλιώς το Παγκόσμιο Κέντρο Εμπορίου, αποτέλεσαν πόλο έλξης για τους επισκέπτες της πόλης του Μανχάταν. Το σύμπλεγμα αποτελούνταν από 7 κτίρια, τα οποία άνοιξαν τις πόρτες στο κοινό το 1974. Οι δίδυμοι πύργοι, κατά το χρόνο ολοκλήρωσης κατασκευής τους, ήταν τα ψηλότερα κτίρια στον κόσμο, ενώ τα 7 κτίρια στο σύνολό τους είχαν εμβαδό 1.240.000 τετραγωνικά μέτρα για εγκαταστάσεις γραφείων. Κατασκευαστικά, οι δίδυμοι πύργοι είχαν τα εξής χαρακτηριστικά. Ο πύργος 1 είχε ύψος 417 μέτρα και ήταν 1,8 μέτρα ψηλότερος από τον πύργο 2. Ο πύργος 2 σχεδιαστικά είχε και αυτός κεραία, η οποία δεν κατασκευάστηκε ποτέ. Οι διαστάσεις των κτηρίων σε κάτωψη ήταν 64x64 μέτρα και τα δύο κτίρια είχαν από 110 ορόφους. Ο φορέας τους έπρεπε να είναι ικανός να φέρει το βάρος της κατασκευής και του πλήθους που θα εξυπηρετούσε, καθώς και να αντιστέκεται στις μεγάλες πλευρικές μετατοπίσεις λόγω ανεμοποίησης. Αξιοσημείωτο είναι πως στη μελέτη συμπεριλήφθηκε το οχηματικό φορτίο της σύγκρουσης αεροσκάφους τύπου Boeing 707 με ταχύτητα 600 μιλίων την ώρα, αλλά ο τρόπος εφαρμογής αυτής της φόρτισης μας είναι άγνωστος. Το φαινόμενο της σύγκρουσης αεροσκαφών δεν ήταν καινούργιο για τα ψηλά κτίρια της περιοχής. Το 1945 ένα βομβαρδιστικό αεροσκάφος τύπου V-25 χάθηκε στην ομίχλη και προσέκρουσε στο κτίριο Empire State. Το κτίριο επιδιορθώθηκε και ήταν λειτουργικό μια εβδομάδα αργότερα. Επίσης, στο κτίριο 1 στις 26 Φεβρουαρίου του 1993 έγινε, όπως αποκαλύφθηκε αργότερα, μια πρόβα τζενεράλ για τα γεγονότα της 11 Σεπτεμβρίου, καθώς τρομοκράτες ανατείναξαν το πάρκινγκ του κτηρίου, σκοτώνοντας 6 ανθρώπους και ομολογώντας ότι ουσιαστικά ήθελαν να διαλύσουν τα θεμέλια με σκοπό την κατάρρευσή του, το οποίο ήλπιζαν να συμπαρέσαινε και τον πύργο 2. Από αυτό το συμβάν όμως προέκυψε ένα αποτέλεσμα, ότι για την εκένωση του κτηρίου 1 χρειάστηκαν 4 ολόκληρες ώρες. Το γεγονός αυτό όθησε τις αρχές να βελτιώσουν κάποια στοιχεία στον τομέα της εκένωσης. Δομοστατικά υπήρχαν 4 τύποι σχεδιασμού: το εξωτερικό περίβλημα, ο πυρήνας, τα δικτυώματα των πλακών και το δικτύωμα δεσίματος όλων των δομικών στοιχείων. Εξωτερικά υπήρχαν κατά μέσο όρο 259 χαλίβδινες κολόνες με 10 διαφορετικές ποιότητες, οι οποίες πήκλαν από 248 έως 690 ΜΠa. Ο πυρήνας είχε 47 κολόνες, ενώ οι ακραίες κολόνες του έφεραν σχεδόν το 1/5 του συνολικού του φορτίου. Τα φορτία των πλακών του χώρου του πυρήνα έφεραν συμβατικές χαλίβδινες δοκί. Το τρίτο σύστημα περιλάμβανε το χώρο μεταξύ του πυρήνα και των εξωτερικών υποστηλωμάτων. Σύνθετο κατάστρωμα ή αλλιώς πλάκα από δικτύωμα και σκυρόδεμα ένωνε τα δύο αυτά μέρη. Το τέταρτο και τελευταίο σύστημα αφορούσε τους 3 τελευταίους ορόφους κάθε κτηρίου και ήταν ένα σύμπλεγμα από δικτυώματα που εξασφάλιζαν συνδεσιμότητα στο κτίριο. Οι δίδυμοι πύργοι υιοθέτησαν τα πιο καινοτόμα συστήματα για την εποχή της κατασκευής τους, όπως η απόσβεση ενέργειας μέσω αποζεστήρων ή δοκιμές ανεμοσύραγγα και άλλα. Συνολικά, οι δύο πύργοι κατασκευάστηκαν χρησιμοποιώντας 181.000 τόνους χάλιβα και σχεδόν 1 εκατομμύριο τόνους χειροδέματος.
Όσον αφορά το σφυρόδεμα, χρησιμοποιήθηκαν δύο ποιότητες, οι οποίες σε μετρικές ποσότητες ήταν 20,7 και 27,6 MPa, ενώ η πραγματική τους αντοχή εκτιμάται πως ήταν 38% ψηλότερη. Όλα τα υλικά πρέπει να εξασφαλίζουν μια λειτουργικότητα για εκένωση έναντι μιας ενδεχόμενης πυρκαγιάς. Οι δίδυμοι πύργοι είχαν κατά μέσο όρο 2 ώρες πυραντοχής στα δομικά τους μέλη υπό κανονικές συνθήκες. Χωρίς να μπω σε περισσότερες πληροφορίες για τα θεμέλια και τα συστήματα παραλαβής πλευρικών δυνάμεων, θα αναφέρω απλά ότι οι δύο ουρανοξύστες ήταν τέρατα των κατασκευών για την εποχή τους και μια επιχείρηση που όθησε την επιστήμη του πολιτικού μηχανικού σε νέα όρια. Κι όμως, όλα αυτά τα υπεράντοχα υλικά και οι καινοτόμες τεχνολογίες των εφευρετικών μηχανικών λύγησαν την 11η Σεπτεμβρίου, καθώς κυριάρχησε η ανθρώπινη παράνοια. Τα δύο αεροσκάφη έπεσαν με υψηλές ταχύτητες πάνω στους δύο πύργους. Ακόμα και σε αυτή την περίπτωση όμως, το δομικό σύστημα των πύργων δεν κατέρρευσε. Η σύγκρουση δεν ήταν η αιτία της κατάρρευσης. Ένα Boeing 767 ζύγιζε 130 τόνους και κουβαλούσε κατά το χρόνο σύγκρουσής του 38.000 λίτρα καύσιμο. Όταν τα αεροσκάφη έπεσαν πάνω στους δίδυμους πύργους, δεν τους χτύπησαν απλά, αλλά ανατινάχθηκαν, προκαλώντας καταρχήν την αποκόλληση του πυράντοχου υλικού από τα δομικά μέλη και ταυτόχρονα πολλαπλές αιστείες πυρκαγιών, αφού το καύσιμο μετά τη σύγκρουση μετατράπηκε στα γονίδια. Και αυτές οι πυρκαγιές δεν ήταν δυνατόν να σβήσουν, καθώς τα συστήματα πυρόσβεσης ή ενεργητικής πυροπροστασίας είχαν διαλυθεί από τη σύγκρουση. Επίσης, δεν ήταν σχεδιασμένα για κατάσβεση φωτιάς τέτοιας έκτασης, καθώς τα έφλεκτα υλικά μέσα στα γραφεία, όπως θρανία, χαρτιά και μοκέτες, συνέβαλαν σε αυτή την ανεξέλεγκτη κόλαση. Η φωτιά ήταν τόσο μεγάλη που κατά περιόδους δημιουργούνταν εκρήξεις από τη συσσωρευμένη πίεση στο εσωτερικό των ορόφων. Το κλειδί της πρόσκρουσης ήταν ότι η πυροπροστασία των δομικών μελών σε εκείνα τα ύψη είχε εξαφανιστεί κατά τη σύγκρουση. Επίσης, η φωτιά μέσω της ροής καυσίμου στα φρέατα των αλκυστήρων έφτασε αρκετά γρήγορα σε υποκείμενους ορόφους. Και οι δίδυμοι πύργοι είχαν πάρα πολλούς ανελκυστήρες. Το πρόβλημα των ψηλών αυτών κτηρίων ήταν ότι χρειάζονταν πολλούς ανελκυστήρες για να μεταφέρουν τους σχεδόν 50.000 ανθρώπους καθημερινά στους ορόφους. Και οι ανελκυστήρες καταλαμβάνουν χώρο. Έτσι, οι μηχανικοί δημιούργησαν ένα σύστημα προκειμένου να εξισορροπήσουν τη σχέση χώρου και μετακίνησης. Οι πύργοι κατέρευσαν 56 και 102 λεπτά μετά την πρόσκρουση. Η θερμοκρασία λόγω της φωτιάς στους πύργους ήταν της τάξης των 800 με 1000 βαθμούς Κελσίου. Σε αυτές τις θερμοκρασίες και δεδομένου του χρόνου τον οποίο φλέβονταν τα δομικά μέλη, μπορούμε να πούμε με σιγουριά πως ο χάλιβας δεν έλειωσε και πως δεν ήταν αυτή η αιτία της κατάρρευσης, αφού δεν καταγράφηκαν θερμοκρασίες μεγαλύτερες των 1500 βαθμών σε καμία περίπτωση. Ξέρουμε όμως από τα επεισόδια των υλικών πως στους 800 βαθμούς η αντοχή τόσο του χάλιβα όσο και του σφυροδέματος είναι περίπου στο 20% της αρχικής. Και όσο μειώνεται η αντοχή, τόσο αυξάνεται η παραμόρφωση. Και αυτό είναι το ένα σκέλος της εξίσωσης. Όσο τα υλικά θερμαίνονται ή ψύχονται, παθαίνουν διαστολή ή συστολή. Η φυσική αυτή συμπεριφορά των υλικών προκαλεί θλίψη ή ευελκισμό στα μέλη στα οποία είναι συνδεδεμένα. Έτσι, οι δοκοί και τα δικτυώματα, καθώς θερμαίνονταν, άρχισαν σιγά σιγά να πιέζουν τα υποστηλώματα, στρέφοντας τα προς τα έξω, χαλώντας έτσι τη γεωμετρία του στατικού φορέα. Επιπρόσθετα, εκτός από τα μεγάλα δομικά μέλη, πρέπει να σημειώσουμε πως κάθε συνδετικό υλικό, όπως οι βίδες και τα παξιμάδια, υπέστησαν τις ίδιες ακριβώς παραμορφώσεις και μειώσεις στις αντοχές τους. Σε δεύτερο στάδιο, οι δοκοί άρχισαν να παρουσιάζουν μεγάλη κάμψη λόγω μεταβολής της ιδιότητας του χάλιβα, ο οποίος άρχισε να γίνεται πιο μαλακός, τραβώντας πλέον τα υποστηλώματα συνεχώς προς τα μέσα.
Με τα υποστηλώματα μη ικανά να σηκώσουν το βάρος, οι όροφοι άρχισαν να καταραίουν σιγά σιγά ο ένας πάνω στον άλλο. Πρέπει σε αυτό το σημείο να αναφέρω πως όταν ένα δομικό σύστημα κάνει την αντοχή του, τα φορτία παραλαμβάνουν τα άλλα συστήματα. Για παράδειγμα, όταν τα αεροσκάφη έκοψαν τα περιμετρικά υποστηλώματα, τα φορτία που είχαν αναλάβει εκείνα τα υποστηλώματα ανέλαβαν να τα παραλάβουν τώρα τα υπόλοιπα τρία συστήματα. Οι δύο πύργοι δεν κατέρευσαν ακριβώς για τους ίδιους λόγους, αν και η φωτιά είναι το κλειδί της κατάρρευσης. Για παράδειγμα, τα αεροπλάνα δεν χτύπησαν τα κτίρια ακριβώς με την ίδια κλίση στην πορεία τους, αλλά και στο ίδιο ύψος. Επίσης, το κτίριο 2 χτυπήθηκε αρκετά μακριά από τον άξονα περιστροφής του, με αποτέλεσμα να του προκληθεί περιστροφή και ταλάντωση. Και αν έπρεπε να σχολιάσω το συμβάν, θα έλεγα πως από τη στιγμή της διαπίστωσης της έκτασης της φωτιάς, οι πύργοι ήταν καταδικασμένοι σε κατάρρευση, καθώς τίποτα δεν μπορούσε να φτάσει σε εκείνα τα ύψη για την κατάσβεσή της. Κατά την περίοδο των επιθέσεων δεν υπήρχε καν ομοσπονδιακή αρχή για να ξεκινήσει τις έρευνες για το πώς και γιατί έπεσαν τα κτίρια, πώς οργανώθηκε και αν λειτουργήσε η εκένωση και πώς ανταποκρίθηκαν οι υπηρεσίες έκτακτης ανάγκης, όπως πυροσβέστες και ασθενοφόρα. Επίσης, υπάρχει παρανόηση πως εκείνη τη μέρα καταστράφηκαν μόνο οι δίδυμοι πύργοι και πως ένα ακόμα κτίριο έπεσε μυστηριωδώς ενώ δεν χτυπήθηκε. Η εκδοχή αυτή είναι λάθος. Τα συντρίμμια από τους πύργους διέλυσαν με μανία όλο το οικοδόμημα των 7 κτιρίων στο Μανχάτεν, ενώ οι φωτιές έκαιγαν για περίπου 4 μήνες στα συντρίμμια, καθώς κάθε φορά που φρέσκο οξυγόνο έρεε μέσα τους λόγω των καθαρισμών, οι φωτιές αναζωπυρώνονταν. Όταν καθαρίστηκε η περιοχή, τα συνεργεία είχαν απομακρύνει 1,8 εκατομμύρια τόνους υλικών. Το Εθνικό Ινστιτούτο Μέτρων και Σταθμών πήρε συνέντευξη από 116 ανταποκριτές έκτακτης ανάγκης και 1.000 επιζήσαντες, μελέτησε καταγραφές συνομιλιών μεταξύ των υπηρεσιών που ανταποκρίθηκαν στο συμβάν, εκατοντάδες δείγματα χάλιβα, 7.000 αποσπάσματα βίντεο από κάμερες περιοχής αλλά και φωτογραφίες, ενώ διεξήγαγε και προσομοιώσεις φωτιάς για τα κτίρια. Μετά τις επιθέσεις, αναθεωρήθηκαν 40 εδάφια των Αμερικανικών κωδίκων που αφορούσαν τα κτίρια και την ασφάλειά τους. Για παράδειγμα, η χωρητικότητα των κλιμακοστασίων αυξήθηκε με σκοπό την εκένωση περισσότερων ανθρώπων, ενώ γύρω από αυτά τα τυχεία ενισχύθηκαν τόσο για δομική ακεραιότητα όσο και για αντίσταση σε φωτιά. Ένας τομέας που επίσης εξελίχθηκε λόγω των επιθέσεων ήταν και αυτός της ιατρικής, με την ιατρική κοινότητα να ανακαλύπτει νέες μεθόδους αναγνώρισης εκλειπών των ανθρώπων, των οποίων το DNA έχει καταστραφεί εκτενώς, ενώ ταυτόχρονα ξεκίνησε και ο αγώνας ενάντια στην τρομοκρατία. Οι κοινότητες των κατασκευών και της προστασίας του πολίτη μετά τις επιθέσεις είχαν πλέον μια νέα πρόκληση και ένα νέο ερώτημα προς απάντηση. Πώς μπορούμε να μειώσουμε την τροτότητά μας και ταυτόχρονα πώς μπορούμε να αυξήσουμε την ετοιμότητά μας απέναντι σε τέτοιες επιθέσεις, διατηρώντας παράλληλα την λειτουργικότητα των χώρων εργασίας και διαμονής μας. Οι επιθέσεις 11 Σεπτεμβρίου άφησαν πίσω τους 2.977 θύματα, περισσότερους από 6.000 τραυματίες και έναν πλανήτη αποσβολωμένο. Τα κτίρια, εκτός από φυσική εκένωση μέσω των κλιμακοστασίων, δεν ήταν από πουθενά άλλου προσβάσιμα ώστε να φτάσει βοήθεια. Στο μυαλό μου θα παίζουν πάντα εκείνες τις τρομακτικές εικόνες απεγνωσμένων ανθρώπων που θεωρούσαν ως σωτηρία τους την έξοδό τους από τα παράθυρα των κτιρίων. Και εδώ θέλω να τονίσω πως είναι πολύ άδικο τέτοιες καταστάσεις να μένουν στο μυαλό αρκετών ανθρώπων και με επιφύλαξη θεωρώ της πλειονότητάς τους ως πράξη συνωμοσιολογίας λόγω κάποιων καπνών ισχυών ή οτιδήποτε άλλο, αδιαφορώντας τόσο για τα θύματα όσο και για τα αποτελέσματα. Η 11η Σεπτεμβρίου θα μείνει πάντα χαραγμένη στη μνήμη μας ως ένα έγκλημα κατά της ανθρωπότητας για το οποίο δεν θα χρειάζεται να αναφέρεται καν η χρονολογία και θα αποτελεί ένα ταυτόχρονο μνημείο του ανθρώπινου μεγαλείου αλλά και του δαίμονα της απανθρωπιάς που κρύβουμε μέσα μας. Σας ευχαριστώ που μείνατε μαζί μου και μέχρι την επόμενη φορά είμαι ο Στάθης και αυτό ήταν το Civil Lab.
live on an airplane that's been hijacked, if things don't go well, and it's not looking good, I just want you to know I absolutely love you. I want you to do good. So happy this time. Same to my parents and everybody. And I just totally love you, and I'll see you later. Hi, babe. Hope I call you.